Γεια σας. Καλημέρα από μένα. Είναι τιμή μου που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω, θα πω το εξής. Θα σας πω μια ιστορία προσωπική, την οποία θέλω να ταυτίσετε με τον εαυτό σας και μετά θα σας πω για κάποιους κανόνες. Γενικά και για τη ζωή, και για το βίο σας, και για το αν θα γίνετε κάποια μέρα leader, πώς θα το κάνετε σωστά. Λοιπόν, συχνά πυκνά λέω ότι σε φίλους δικούς μου ότι είχα δύο ζωές, έχω δύο ζωές. Η μια μου ζωή, την οποία δεν τρέχομαι να το λέω, ήταν μέχρι τα 18, μέχρι τα 17, γιατί πήγα γρήγορα στρατό. Μέχρι τα 17 μου ήμουν ένας τυπικός, ένας νεαρός ο οποίος μεγάλωσα σε μια κοινωνία την οποία έπρεπε να έχω μια μοτοσυκλέτα για να είμαι κάποιος, ήταν δεκαετία του 90, για να έχω φιλενάδα, για να έχω φίλους, για να με κάνουν accept οι φίλοι μου, για να μην δέχομαι έναν είδος bullying, έπρεπε να παρουσιάσω κάτι στην κοινωνία. Λάθος. Μέχρι τα 17 μου ήμουν τυφλός, είχα μόνο δύο πράγματα υπόψη μου. Τη φαντασία μου και τη συνείδησή μου. Η συνείδηση μου έλεγε μου ότι κάποια μέρα έπρεπε να ξυπνήσω και να κάνω κάτι. Η φαντασία μου εκείνο με βοηθήσε να δω μακριά, πέρα από την λογική, πέρα από την καθημερινότητα. Είχα έναν όνειρο που μικρός. Λόγω ταινίες, λόγω μπάσκετ, NBA, λόγω διαφόρων, λόγω κάποιων φίλων, το όνειρο μου ήταν να πάω στην Αμερική, να πάω για σπουδές. Τούτο πράγμα δεν ξέρω, τίποτα άλλο. Τούτον το όνειρο, μέχρι τα 17 μου, στη Westville ήταν λίγο στην αφάνεια και μια μέρα εμφανίστηκε μια μέρα πριν τις προεισαγωγικές. Θα έδινα προεισαγωγικές για να πω Ελλάδα. Δεν ήξερα ακριβώς τι ήθελα να σπουδάσω. Λοιπόν, μια μέρα πριν πήγα σπίτι μου, το απόγευμα μετά από μια καφετέρια που ήμουν, είχα ένα μυαλό, ήμουν θωρωμένος και λέω στη μητέρα μου, εγώ αύριο δεν θα πάω να δώσω προσαγωγικές. Είχα κάνει φροντιστήρια, είχα κάνει διάφορα, ήταν μαθηματικά. Δεν θα πάω. Θα πάω Αμερική σε 2 χρόνια. Κανένας δεν με πίστεψε, έκλεισα την πόρτα μου, κλείδωσα τη και την άλλη μέρα η ώρα 8-8.30 το πρωί δεν έπηγα. Πώς δεν έπηγα ούτε για άλλα μαθήματα. Αποφοίτησα, πήγα στο στρατό. Και για 2 χρόνια διάβαζα για να δώσω αγγλικά, για να περάσω σε πανεπιστήμιο στην Αμερική. Κατάφερα να περάσω στο University of South Alabama και μετά πήγα στη Νέα Υόρκη. Ετέκειωσα τις σπουδές μου, σχεδόν ήμουν 7 χρόνια. Ήρθα πίσω στην Κύπρο, πέρασα το καλοκαίρι μου τις διακοπές και το Σεπτέμβριο αποφάσισα ότι έπρεπε να πάω να δουλέψω. Ήμουν αρκετά αποφασισμένος, είχα αλλάξει πάρα πολλά. Είχα αλλάξει τα πάντα πάνω. Τον τρόπο σκέψης, τον τρόπο λειτουργίας, τον τρόπο οργάνωσης. Όλα ήταν διαφορετικά, ήρθα πίσω άλλος άνθρωπος. Ξεκίνησε να οριμάζει κάτι καινούριο μέσα. Διαπίστωσα το όμως που ήρθα όταν ήρθα στην Κύπρο. Πήγα στο πρώτο μου interview για δουλειά, για μια πολλά απλή θέση. Στα 5 λεπτά που πρέπει να διαρκέσει ένα κανονικό interview ως graphic designer, καταρχάς, λέει μου ο εκδότης, ο ιδιοκτήτης εκεί, λέει μου ήταν το 2009, λέει μου θέλω να σε ξαναδώ, δεν θέλω να σε ξαναδώ, δεν θέλω να σε ξαναδώ. Πήγαινα στο interview και ένιωθα ότι σε οποιοδήποτε interview, και στην Αμερική γιατί δούλευα, ένιωθα ότι σε κάθε interview που θα πήγαινα ή που πήγαινα, ήταν να φάω με την καλή έννοια. Θέλω να του δείξω πόσα πολλά είχα μέσα μου, πόσες δυνάμεις είχα. Ούτε φοβόμουν, δεν είχα άγχος, δεν είχα τίποτα. Περίμενα την ώρα και τη στιγμή. Στα 4 interview, λέω εντάξει, γίνεται κάθε μέρα να σηκώνω να πιάνω το αυτοκίνητο, να πηγαίνω μια ώρα να μου κάνω interview, κάτι πάει λάθος. Και ρώτησα. Η θέση την οποία κέρδισα ήταν διευθυντής συντονισμού της εταιρείας. Πρώτη μου δουλειά στην Κύπρο, σε εκδοτικό οίκο. Πήγα σπίτι μου και έγραψα μέσα στο Google τι σημαίνει διευθυντής συντονισμού.
Επάλεψα για χρόνια και με την αξία μου, με τη δύναμη μου, με τα όσα είχα μέσα μου, εύκαλα τα έξω, αφήσα τα και απλώσαν έξω, ώσπου μια μέρα να κατάλαβα τις δυνάμεις τούτες μπορώ να σε εκμεταλλευτώ και για μένα. Το 2011, τέλος του 2011, αρχές του 2012 βασικά, για να είμαι πιο σαφής, δημιούργησα το περιοδικό Vantage. Είναι στην επαρχία Αμμοχώστου, είναι δωρεάν, είναι σε πολυτελής έκδοση, είναι 200 και σελίδες, κάποτε 220. Δεν το καταλαβαίνεις ότι είναι δωρεάν. Είναι culture magazine, το οποίο παίρνω τους βίους ανθρώπων, γνωστών και μη, σε ένα πολλά, χωρίς να βάζω τη λέξη μέσα lifestyle. Βλέπω τους ανθρώπους μέσα στα μάτια και εγώ και η ομάδα μου και φτιάχνουμε κάτι ωραίο το οποίο το παραδώνουμε κάθε 2 μήνες δωρεάν σε κάθε σπίτι, σε κάθε επιχείρηση, σε κάθε περίπτερο, σε κάθε καφετέρια, παντού. Η ιστορία τούτη, οι 2 ιστορίες, με 2 ζωές, μπορούν να ταυτιστούν με τις δικές σας. Είμαι σίγουρος ότι αν ξεκινήσω να το δω κάθε ένα, θα μου πει και μια ιστορία που ενισάξια με τη δική μου. Διότι δεν έχει καμία διαφορά η ιστορία δική μου με τη δική σας. Απλά είμαι εγώ και λέω τι τώρα. Θέλω μες στις ιστορίες υπάρχουν κάποιοι κανόνες, τους οποίους θέλω να σας τους πω. Θέλω να τους πιάσετε, τους φυλάξετε. Μπορείτε να βάλετε τους δικούς σας κανόνες, μπορεί να αφαιρέσετε κάποιους. Εμένα τούτη είναι η δική μου και τους οποίους κάνω απλά ή βάζω τους καθημερινά σε οτιδήποτε στη ζωή μου. Θα φτιάξω το σώμα μου, στο μυαλό μου, στο πνεύμα μου, στην οικογένεια μου, στο σπίτι μου, γενικά. Είναι κάποιοι κανόνες. Κανόνας νούμερο 1. Αυτοπεποίθηση. Αισιοδοξία. Θετικότητα. Να έχετε αυτοπεποίθηση. Η αυτοπεποίθηση τι είναι? Είναι μια πανοπλία. Την πιάνεις, τη βάζεις, τη φοράς και είσαι άτρωτος. Σας δώσω ένα παράδειγμα. 2 boxer. Box. Αγοράς box. Η διαφορά του ηττημένου με του νικητή είναι στο ότι ο νικητής είναι αισιόδοξος. Έχει confidence. Ξέρετε να νικήσει. Ξέρετε να μπει μέσα, να κερδίσει, να βγει από την άλλη. Ο ηττημένος ξέρετε να χάσει. Φοβάται. Νούμερο 2. Να έχετε αγάπη για εκείνο που κάνετε. Μη σκεφτείτε τα λεφτά. Λεφτά έχετε πάρα πολλά χρόνια να κάνετε και θα τα βαρεθείτε. Δυστυχώς ζούμε σε μια κοινωνία την οποία μέρα νύχτα έχει οικονομική κρίση και τι θα κάνουμε, και έχει λεφτά και τελικά πέρασε η οικονομική κρίση και να έχουμε λεφτά παραπάνω τώρα. Τίποτε. Αγαπάτε εκείνο που κάνετε. Αν δεν αγαπάτε εκείνο που κάνετε, αν δεν έχετε αρρωστημένο πάθος, θα γίνει δουλειά. Θα πηγαίνετε σε μια δουλειά και πιστέψτε με, εγνώρισα πάρα πολύ κόσμο και στην Κύπρο και στο εξωτερικό οι οποίοι μισούν την ώρα που ξυπνούν. Ξυπνούν και δεν ξέρουν να πούν καλημέρα. Γιατί? Διότι δεν αγαπούν εκείνο που κάνουν. Είναι πάρα πολύ απλό να αγαπάτε, να φτιάξετε κάτι που το μηδέν μόνο και μόνο γιατί το αγαπάτε, να είναι σαν το παιδί σας. Όπως νιώθω εγώ. Λοιπόν, κανόνας νούμερο 3. Αγνοήστε το φόβο. Ο φόβος είναι ο χειρότερος εχθρός. Ο φόβος θα σας κρατήσει παράλυτους σε έναν καναπέ που θα λέτε για μια ζωή στα εγγόνια σας. Και εγώ έπρεπε να το κάνω, και κάποτε είχα την ευκαιρία, και ξέρεις. Όχι. Δοκιμάστε το. Δοκιμάστε, ρισκάρετε στη ζωή σας. Ρισκάρετε 100 φορές το χρόνο. 100 φορές την ημέρα να ρισκάρετε. Πάντοτε με μέτρο, αλλά να ρισκάρετε. Όποιος δεν ρισκάρει δεν θα κερδίσει. Κανόνας νούμερο 4. Δουλέψετε. Στη ζωή σας να δουλέψετε. Οι νέοι λέει δεν δουλεύουν σήμερα. Διότι η παγιά ο παππούς δούλευε στο χωράφι, η γιαγιά δούλευε, η προπολεμική γενιά δούλευε, η μεταπολεμική γενιά δούλευε, η σημερινή γενιά λέει τι γαμνή, κρατεί το smartphone. Όχι. Δουλέψετε στη ζωή σας. Δουλέψετε όσες πιο πολλές εργατόρες μπορείτε. Έκανα 2 χρόνια να πάρω την πρώτη μου επιταγή από την εταιρεία.
Πάρα πολλοί ξέρουν την ιστορία. 2 χρόνια πληρώνονταν οι πάντες πάρα πολλά λεφτά. Έχω δώσει μέχρι σήμερα 390.000 περιοδικά δωρεάν. Θα έχω δώσει μισό εκατομμύριο περιοδικά σε 1,5 χρόνο. Δουλέψετε και μέρα και νύχτα. Δουλέψετε για εσάς, δουλέψετε για την οικογένεια σας. Όμως, για να δουλέψετε πρέπει να αγαπάτε τη δουλειά σας. Κανόνας νούμερο 6. Νούμερο 5. Πάρα πολύ σημαντικό. Να έχετε φαντασία, να έχετε όραμα, να έχετε στόχους. Βάλτε ένα στόχο, βάλτε τον ψηλά, βάλτε μικρούς στόχους και σε ένα μικρό διάστημα που να έχετε τα deadline σας, να φροντίζετε να πιάνετε στόχους. Η ζωή σας θα αλλάξει όταν έχετε στόχους. Γενικά, έχω στόχο να αλλάξω την εμφάνιση μου. Έχω στόχο να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Έχω στόχο να γίνω ένας leader μια μέρα. Πώς θα γίνεις leader? Από μια μέρα στην άλλη. Πρέπει να ξεκινήσετε από κάπου. Πρέπει κάπου να βάλετε στόχους. Για μένα η δουλειά μου τώρα είναι ένας μικρός στόχος για να πάω παρακάτω μια μέρα. Να έχετε στόχους, να έχετε φαντασία. Η φαντασία θα ξεφύγει, θα σας βοηθήσει να φύγετε από τη λογική, από τη σημερινή. Που το να έχετε έναν περίπτερο, έναν πρατήριο βενζίνης, για στοιχήματα, πρακτορείο. Κάνετε κάτι που δεν το ξανακάμε κάποιος. Γεννήστε μια ιδέα την οποία ο κόσμος δεν έχει ξαναδεί. Είμαι σίγουρος ότι και όσοι φτιάξαν τα social media, Facebook, Instagram κλπ. Που είναι το trend τις μέρες, η Microsoft, Apple, νομίζω ότι είχα συγκίνει το στόχο μια μέρα ότι να κατακτήσουν σήμερα τα βασίλεια που έχουν. Ξεκινήσαμε από κάπου. Από κάποιους στόχους. Βάλτε ένα μεγάλο στόχο, βάλτε το φεγγάρι ενός στόχου. Και χτυπάτε το και έχετε πάρα πολλά χρόνια ώστε να τα καταφέρετε. Λέει κάποιος, μα δεν μπορώ να πιάσω το στόχο, είναι πάρα πολλά μακριά. Και λέει κάποιος άλλος, εγώ δεν μπορώ να πιάσω το στόχο, δεν τον έχω βάλει καν. Βάλτε στόχο. Κανόνας νούμερο 6. Αντιληφθείτε ότι στη ζωή σας θα χάσετε, θα πέσετε, θα τσαλακωθείτε και θα πρέπει να ξανασηκωθείτε. Ξεσκονίστε από πάνω σας, ξεσκονιστείτε, καθαριστείτε από το χτύπημα και ξαναπροσπαθήστε. Τούτο γίνεται και στη ζωή. Είδατε ότι η ζωή είναι τελικά μια ευθεία γραμμή. Η ζωή είναι roller coaster. Ίσως τούτη είναι η ομορφιά της. Είναι roller coaster. Το ίδιο και στη δουλειά σας αύριο, αν θα είσαστε leader, να ξέρετε ότι μια εβδομάδα είναι καλό, μια εβδομάδα είναι κακό. Μια μέρα είναι καλό, μια μέρα δεν είναι καλό. Τον τι σημαίνει, πρέπει να τα παρατήσουμε? Όχι. Σε οτιδήποτε στη ζωή σας, ό,τι χτύπημα και να είναι, προσπεράστε το, ξαναπροσπαθήστε. Και ο τελευταίος, λοιπόν να το πω, αγνοήστε τους πάντες. Αγνοήστε τους πάντες. Ακόμα και μια μέρα τούτη είναι η οικογένεια σας, οι φίλοι σας, στην εκκλησία που ξομολογήσετε, δεν ξέρω. Αγνοήστε τους πάντες. Διότι όσο και να σας αγαπά κάποιος, και τι θέλω να πω με τώρα. Εάν έλεγα εγώ πριν, είχα πει πριν 5 χρόνια ακριβώς, ξέρετε, σε 2 εβδομάδες να φτιάξω έναν έντυπο που θα το δίνω δωρεάν σε όλη την επαρχία μου του και δεν είχε κανένα να πιστέψει σε μένα. Εγώ έβλεπα το. Και όταν ήθελα παγιά να πάω για σπουδές στην Αμερική, λέω μου, καλά που να τα καταφέρεις, αφού τα βιβλία σου ήταν που κάτω στο θρανείο. Δεν διαβάζεις. Ήσουν καλός μαθητής, δεν ήσουν του 19,9. Χω είναι 9. Πρέπει όμως να αποδείξω. Όταν ήρθα μια μέρα με επιχειρήματα, σου είπα ότι ξέρεις, το διαβάζω 6 μήνες για να πάω και έκανα και κάποια apply σε πανεπιστήμια, τότε είδαμε διαφορετικά. Το ίδιο και εσείς. Όταν, θα σας δώσω ένα παράδειγμα, αν εσείς τώρα αποφασίσετε σήμερα να πείτε να πάω στην Αυστραλία για δουλειά, ζητάμε μια εταιρεία εκεί κάτω με μεγάλο μισθό. Πιστεύουν σε μένα. Οι πρώτοι 5 που να το πείτε, οι δικοί σας άνθρωποι, μα πού να πάει στην Αυστραλία, μα μακριά, μα ξέρεις που και άκουσα ότι θέτονται
έχουν θέματα μετανάστευσης κλπ. Όχι. Αγνοήστε τους πάντες. Κανένας δεν ξέρει τι έχετε μέσα σας. Αυτά. Εύχομαι να σας βοήθησαν και η ιστορία που σας έχω πει και οι κανόνες. Εμένα με βοήθησαν πάρα πολύ. Εύχομαι μια μέρα να καταφέρετε. Βλέπω ανθρώπους οι οποίοι, να το πω, γυαλίζει το μάτι τους και ξέρω να ξεχωρίζω τους ανθρώπους που γυαλίζει το μάτι τους, είναι πιο σημαντικοί. Πείτε το εαυτού σας, θα τα καταφέρω, μια μέρα μέσα σας πέτω, για κάτι που έχετε, είμαι σίγουρος ότι ο καθένας σας τώρα έχει ένα στόχο μέσα του. Αν δεν έχετε, βάλτε ένα στόχο. Πέτω μέσα σας, θα τα καταφέρω. Και όταν το καταφέρετε, τότε μπορεί να δώσετε εσείς μια μέρα σε έναν άλλο σεμινάριο, σε ένα άλλο συνέδριο, τούτες τις συμβουλές που σας έδωσα εγώ, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια σωστή κοινωνία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.